Χαίρετε. Ξυλόβιδες, παιδιά. Ένας πολύ καλός μας φίλος. Πάμε να τη δούμε από κοντά την ξυλόβιδα. Συνήθως η ξυλόβιδα είναι κάπως έτσι και βγαίνει σε διάφορα μεγέθη. Όπως βλέπετε στο τέλος είναι κονική, έχει το σπήρωμά της μέχρι τέρμα και συνήθως έχει και αυτό εδώ το κονικό κεφάλι, που συνήθως είναι για σταυροκατσαβίδο. Πάμε να δούμε πώς θα διαλέξουμε το μέγεθος που θέλουμε ανάλογα με το project που πρόκειται να κατασκευάσουμε. Ας υποθέσουμε ότι θέλουμε να ενώσουμε αυτά τα δύο ξύλα. Πρέπει λοιπόν να βρω μια βίδα που να περνάει αυτό και να μπαίνει αρκετά μέσα σε αυτό, τουλάχιστον όσο το πάχος αυτού. Δηλαδή, προφανώς αυτή δεν μας κάνει. Αυτή περνάει αλλά είναι μικρή. Αυτή είναι μια χαρά. Και αυτή είναι μια χαρά. Αυτή θα την απέφευγα γιατί είναι λίγο μεγάλη. Όχι ότι δεν μπορεί να δουλέψει όμως και αυτή αν δεν έχουμε κάτι άλλο. Θα πάω με αυτήν εδώ. Πάμε να δούμε πώς θα την τοποθετήσουμε μέσα. Όπως βλέπετε έχω σταθεροποιήσει τα δύο μου ξύλα στη μέγενη και πρώτα θα σημαδέψω που θα βάλω τις δύο μου βίδες. Δύο θα βάλω εδώ. Με μία κουκουβάγια θα ποντάρω για να κάνω την αρχή μου. Πριν προχωρήσω όμως θα πρέπει να μιλήσουμε λίγο για την τρύπα οδηγό. Τι είναι και γιατί την κάνουμε. Αν στο άκρο ενός ξύλου πάω να τοποθετήσω κατευθείαν μια βίδα, αυτό θα σκιστεί. Παραδείγματος χάρη. Όπως βλέπετε, άνοιξε. Θα μου πείτε τώρα δηλαδή αν τη βάλω κάπου στη μέση τη βίδα δεν χρειάζομαι τρύπα, δεν θα ανοίξει. Δεν θα ανοίξει, μάλλον, αλλά πάλι χρειάζομαι την τρύπα. Καλύτερα. Όμως την τρύπα τη χρειάζομαι για τον εξής λόγο. Αν δεν έχω τρύπα στο ξύλο, καθώς η βίδα θα προσπαθεί να μπει μέσα, θα πιέσει το ξύλο να σφινωθεί μέσα, δηλαδή θα κάνει αυτό το πράγμα. Για να χωθεί μέσα εδώ. Που σημαίνει ότι δεν θα πιάσει τόσο καλά μέσα στο ξύλο. Αν όμως εγώ κάνω πρώτα μία τρύπα πιλότο, μία βοηθητική τρύπα δηλαδή, λίγο μικρότερη από τη βίδα μου, τότε η βίδα καθώς θα μπαίνει μέσα θα έρθει και μαλακά θα φτιάξει εδώ πέρα ένα ωραίο σπήρωμα στα πλάγια της τρύπας και η βίδα μου θα πιάσει πάρα πολύ καλά μέσα στο ξύλο. Και θα στέκεται γερά μες στο ξύλο και δεν θα πληγώσει και το ξύλο. Πάμε να δούμε τώρα πώς θα επιλέξουμε το τρυπανάκι το κατάλληλο ανάλογα με τη βίδα που θα χρησιμοποιήσουμε. Πρέπει παιδιά το τρυπανάκι μας να είναι όσο το εσωτερικό της βίδας χωρίς το σπήρωμα. Δηλαδή άμα το τοποθετήσουμε από πάνω από τη βίδα, το σπήρωμα να προεξέχει. Αυτό δηλαδή το τρυπανάκι είναι κατάλληλο για τη συγκεκριμένη βίδα. Πριν προχωρήσουμε όμως στην τοποθέτηση της βίδας, χρειαζόμαστε ένα ακόμα εργαλειάκι για να είμαστε άψογοι. Μόλις κάνουμε την τρύπα πιλότο, μετά στο ίδιο σημείο θα χρησιμοποιήσουμε αυτό το φρεζάκι, το κονικό, το οποίο θα φτιάξει έναν κόνο στην αρχή της τρύπας, έτσι ώστε όταν θα κάτσει η βίδα θα έρθει και θα κάτσει όμορφα κάτω από την επιφάνεια του ξύλου και δεν θα μας εμποδίζει αν θέλουμε να τρίψουμε το ξύλο ή να κάνουμε οτιδήποτε άλλο ή ακόμα και να είναι άσχημη στην αφή. Πάμε λοιπόν να βάλουμε επιτέλους αυτές τις βίδες.
Πρώτα τρύπα πιλότος. Μετά φρέζα. Και τέλος βίδα. Πάλι βέβαια μπορεί να έχουμε κανένα σπασιματάκι, έτσι, ειδικά στα αυτά τα μαλακά ξύλα. Γι' αυτό στο τέλος δεν χρειάζεται να το σφίξουμε πάρα πολύ. Όταν αρχίζει και κάνει αυτό το γκρακ το κατσαβίδι, σημαίνει ότι έχουμε σφίξει αρκετά. Δεν είναι δηλαδή ότι έχει κάποιο πρόβλημα το κατσαβίδι. Έτοιμη. Να μην ξεχάσω ότι πρέπει στο κατσαβίδι μας να διαλέξουμε οπωσδήποτε την κατάλληλη μύτη, έτσι, να εφαρμόζει καλά με τη βίδα. Να μην έχει ούτε πολλά παλάντζα, ούτε να μην μπαίνει καλά μέσα. Για να μην μας χαλάσει ούτε τη βίδα, ούτε τη μύτη μας. Αυτά παιδιά για τις βίδες, απλά αλλά πολύ χρήσιμα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.